παπάς μου πέθανε που ήμουν 2 χρονών και 4 μηνών. Η μάνα μου δούλευε πολλά σκληρά για να μας αναλιώσει. Είμαστε 4 μωρά. Ο μεγαλύτερη ήταν 10 χρονών και ο μικρότερος ήμουν εγώ 2 χρονών. Έφυγα από το Ριζοκάρπασο που ήμουν 19 χρονών και ήταν στο Λονδίνο. Ήθελα να δω και άλλους τόπους και να κάνω better myself. Είδα φτώχεια στο Ριζοκάρπασο 90 χρόνια. Και πιάσαμε το πλοίο και ήρθαμε στη Βενετία. Και από τη Βενετία πιάσαμε τρένο, πήγαμε στο Παρίσι και από το Παρίσι άλλων τρένων στο Καλέ, πλοιάριον στο Ντόβερ. Έφτασα στο Victoria Station 16 Μαΐου το 1951. Που είδα το Λονδίνο, I was lost. Ήμουν χασιμιός που λέμε. Διότι εγώ φύγα από έναν χωργό μιξίν, δεν είχε τόσα αυτοκίνητα ή σπίτια τόσα μεγάλα όπως τα μέσα. Φάνηκε μου πολλά διαφορετικό. Θυμώ το χωργό μου πολλά, έκρυβαν που ήρθα από δάσια να πάω πίσω. Δεν μ' άρεσε. Ήμουν σαν το χασιμιό μες στο Λονδίνο. Μεγάλη πόλη, δεν ήξερες κανέναν, δεν είχαμε τέτοια κοινωνία με άλλον κόσμο. Μόνο αναμεταξύ μας είναι που λέγαμε μαζί. Έμαθα ότι έπαιρνα στην πολλοί Κυπρέοι στο Lions Corner House στο Tottenham Court Road. So we used to go there and meet a lot of the Cypriot young men, you know, and we go friendly. We used to go out together, go cinema, go dance and everything. It started to get more with it, like. Και το 1957 γνώρισα και τη κυρία μου και παντρευτήκαμε και σκέψαμε να κάνουμε τη δική μας οικογένεια. Έκαναμε και ένα μιτσίν γιο και ονόμασα τον Βάγγελο, το όνομα του παπά μου. Και αποφασίσαμε, δηλαδή από 10 χρόνια περίπου, που το 51, το 61 πήγαμε στην Κύπρο με τη γυναίκα μου, τον Βάγγελο μου και η γυναίκα μου ήταν καστρωμένη. Πήγαμε στο χωριό μου, ήταν πολλά ωραία, πήγαμε θάλασσα με το καούρι, μικρή και το καούρι και πήγαμε θάλασσα. Ήταν ωραία, ήταν traditional όπως τα κυπριακά. Το λοιπόν είμαστε μαζί με έναν φίλο και λένε κοντά στη θάλασσα και να πάμε να δούμε μες στον καφενέ να αγοράσουμε καμιά μποτσά κονιάκι και κανένα πακέτο τσιάρα. Πήγαμε κάμε και τον Βάγγελο, με τις 3 χρονών. Πήγαμε μέσα, ο καφετσής λέει, εσένα λέει του ξέρω σε, αλλά τον το παιδί λέει δεν το ξέρω, αλλά λέει αντί άνθρωπος ξένος. Λέω του είμαι και ο Καπασίτης. Και ποιος είσαι για μου, είμαι του Βαγγέλη, του Πέτρου της Μαριέτας. Ο Βαγγέλης λέει μου, λέω του yes. Έμπηξε το χέρι του μες στην μπούγκα του, σε έκανε τη φωτογραφία και λέει μου τον παπά σου και εμένα. Έπιασε με, συγκινήθηκα τώρα, συγκινήθηκα μα την ώρα έκλαια. Αγκαλιάσε με και φύλαμε. Ο άνθρωπος αυτός, ο φίλος του παπά μου, πρέπει να έχει τη φωτογραφία και είπε στην μπούγκα του. Έχουμε το 34 έπεθανε, το 61 που πήγα και καωτή, δηλαδή σχεδόν 30 χρόνια παραπάνω. Ήμασταν μες στην Κιόπη, ήταν ο καλύτερος του φίλος. Έστειλε μου γράμμα ο παπάς μου στη Λεμεσό, δώσ' την παρέτηση σου και έλατε να πας στην Αγγλία. Και είπα εγώ γιατί δεν θέλει να με πέψει η Αγγλία ο παπάς μου, αφού έχω τη δουλειά μου, είμαι δάμε, αρέσκει μου η Κύπρος, δεν είναι... Αλλά δεν μπορεί να πω όχι. Ήταν πολλά αυστηρός μαζί μας. Ήταν πολλά καλός, αλλά ήταν αυστηρός. Που ήρθα στην Αγγλία ήμουν 21 χρονού και είδα τον καιρό κάθε μέρα να βρέσει, σκοτεινός, σκοτεινιάζε γλύωρα. Μου άρεσε γιατί η Κύπρος ήταν άλλος πώς. Ύστερα όμως που παντρεύτηκα και έκανα την οικογένεια μου και πήγαμε έξω, άμα είχε γάμους Κυπριακού να πάμε, που ξέραμε να πάμε,
άρεσε μου και συνήθισα πιο. Επιάμε γράμμα ότι ο παπάς μου είναι άρρωστος και νοσοκομείο και ελάτε να το δείτε πριν να πεθάνει. Που φτάσαμε στην Κύπρο, ο μητσής μου έκλαιε και λέω του μεν κλαίεις Τόνι μου και να πάμε να δούμε τον παππού. Και είπα, μα σε πεθάνει ο παππούς σου. Τον παπά μου εθάψαμε την άλλη ημέρα και πήγαμε στο νεκροταφείο να του άψουμε τον παπά μου. Και χάμνησα τον Μιτσί και βούρισε ο Μιτσί και πήγαινε ολόσια στο μνήμα του παππού του. Ο παππούς του τράβησε τον επάνω να δει. Έτσι είναι η ζωή, τι θα κάνουμε. Το 1954 η Μακαρίτισσα η μάνα μου ήταν σε νοσοκομείο και απότυχε η εγχείρηση και έτσι όταν πήρε η ειδοποίηση ο πατέρας μου ήταν σε άσχημη κατάσταση να αποφάσισε να έρθει. Η θεία μου του είπε η αδερφή του να μας αφήσει στην Κύπρο, λέει όχι, καλύτερα να τους πάρω όλους, ο αδερφός μου, η αδερφή μου και εγώ, και ήρθαμε μαζί το 1954. Ο προπολογισμός ήταν ότι τη Λαμπρή του 1955 θα επιστρέφαμε στην Κύπρο όλη η οικογένεια μετά από 3 μήνες που κάναμε τις διακοπές. Όμως η κατάσταση ήταν τέτοια ότι κηρύχθηκε ο επαναστατικός πόλεμος στην Κύπρο για την Ένωση 1η του Απρίλη το 1955. Ο πατέρας μου, επειδή τον πιάσα στην πρώτη επανάσταση για Ένωση το 1931, τα Οκτωβριανά λεγάμενα, λέει, σκέφτεσαι, 2 εβδομάδες όπως έγινε τότε και θα πάμε πίσω. Όπως εξελιχθήκαν τα πράγματα, περνά ένας χρόνος, μπαίνουμε στο δεύτερο χρόνο και περιμένουμε. Τότε άλλαξε η πορεία της ζωής μου. Ο Γιώργος Ευγενίου θα παίζει σε μια ταινία, το Ill Met My Moonlight, και λέει της έχουμε καθυστερήσεις, λέει της, διότι αν βρίσκουμε τον Μιτσί στην ταινία. Λέει τώρα έχω τον κανονικό, λέει του μην κοιτάμε απέναντι και φωνάξα μου να πάω για να δω τον σκηνοθέτη. Εγώ νόμιζα να πάω για κομπάρσο. Δεν ξέρα ότι ξαφνικά να πάρω κύριο ρόλο, να με πάρω στη Γαλλία. Μπαίνω στον κινηματογράφο εγώ και τότε συνέχεια αλλάσα συνεχώς. Όταν τέλειωσα την ταινία, εγώ είμαστε ακόμα Λονδίνο. Ο πατέρας μου άρχισε δουλειά πιατάς στο Lions Corner House. Την πρώτη ημέρα όταν επέστρεψε από τη δουλειά, λέω του πατέρα πώς επίες με τη δουλειά. Γε μου, άμα πάω στην Κύπρο, όποιον εχθρόν έχω, θα του πληρώνω το εισιτήριο, θα τον στέλνω στην Αγγλία και θα τον πέμπω δουλειά στο Lions Corner House. Εγώ το 1973 πήγα στην Κύπρο και ήρθα πίσω και λέει μου ο πατέρας μου, απεφάσισα γε μου, διότι αφιπηρέτησε, δεν δούλευκε, να πάμε πίσω. Και ετοιμαστήκαμε να πάμε και ύστερα ανάδοξαν, διότι κάθε χρόνο πήγαινε 15 Αύγουστο. Πήγαινε, λέει μου, ανάβαλε τα εισιτήρια, να πάμε το 15 Αύγουστο, καλύτερα να πάμε στον Απόστολο Ανδρέα στη γιορτή, την μεγάλη γιορτή, λέει μου, και να... Δηλαδή, η επέμβαση να αναβάλω το ταξίδι, έγινε η εισβολή, έγινε το πραξικόπημα, έγινε η εισβολή. Και γλιτώσαμε. Δηλαδή, στη ζωή μου κάποτε συμβαίνουν μου πράγματα τα οποία με υπερασπίζουν από ότι θα μπαίνα σε χειρότερη κατάσταση. Ουδέποτε θέλαν να πάσει. Μόλις έγινε μετά την εισβολή, δεν πατήσανε στην Κύπρο, ούτε ξαναπήγε. Πέθανε, είναι εδώ μέσα το 90. Πέθανε το 90, τον ίδιο χρόνο με τη μάνα μου. Και εγώ κάθε χρόνο, έλεγα του πατέρα, διότι πήγαινα κάθε χρόνο. Επειδή έκανα 3 χρόνια στην Κύπρο. Παρακάλω τον, έλα, πάμε. Είχε και συγγενείς στη Σκάλα. Και η απάντηση του ήταν η εξής. Αν δεν μπορώ να πάω έσω μου, να βάλω το κλειδί μες στην πόρτα μου, να ανοίξω την πόρτα μου, να μπω μες στο σπίτι μου, δεν πάω. That's it. Filedem chiaman aman, filedem chiaman aman.